Πίσω μας έχουμε αυτό το ελικόπτερο και πάμε να πετάξουμε πάνω από τις ακτογραμμές του Μπαλί. Αγγελική, πώς νιώθεις πριν την πτήση? Τέλεια. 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 Θα έχει φώτο εκεί πάνω, Φίλε, είναι οι καλύτεροι, πώς λέτε, οι καλύτερες διακοπές που έχουμε κάνει στη ζωή μας. Έτσι. Οι καλύτερες, δεν το συζητάω. Με πολλή απόσταση. Με μεγάλη απόσταση. Και φύγαμε να δούμε τον Μπαλί από ψηλά, όπως δεν το έχουμε δει ξανά ποτέ όσα χρόνια είμαστε εδώ, σε μια πραγματικά μοναδική εμπειρία που αξίζει ο καθένας σας να ζήσει. Σας αφήνω λοιπόν να την απολαύσετε ακριβώς με τον αληθινό ήχο, όπως την είχαμε και εμείς. Άντε, γεια φίλε. Άντε, γεια. Και αυτή ήταν μια εμπειρία με ελικόπτερο στο Μπαλί.